Γεια σας! Σήμερα βρισκόμαστε στα Νέα Μουδανιά και θα δούμε ένα όμορφο και φωτεινό διαμέρισμα. Παρακαλώ περάστε! Διαμπερές, ευάερο και απόλυτα ανακαιρισμένο διαμέρισμα στα Νέα Μουδανιά. Αποτελείται από σαλοκουζίνα, μπάνιο και υπνοδωμάτιο. Εισερχόμενοι στο ισόγειο διαμέρισμα βρισκόμαστε στο φωτεινό και άνετο χώρο της σαλοκουζίνας. Δίπλα ακριβώς είναι το μπάνιο, το οποίο διαθέτει ντουζιέρα. Το υπνοδωμάτιο είναι ευρύχωρο και έχει πρόσβαση στην πίσω βεράντα από την μπαλκονόπορτα. Κατασκευή του 2010 και ανακαιρισμένο το 2023. Διαθέτει άριστης ποιότητας κουφώματα, σίτες και κλιματιστική μονάδα. Μια εξαιρετική επιλογή για επένδυση, αλλά και για μόνιμη κατοικία. Θα χαρώ να σας εξυπηρετήσω και να βοηθήσω ώστε να γίνει δικό σας. Είμαι η Αθηνά Αγιαννίδου από τη Rimax Μέτρων.